Γεια σας φίλες και φίλοι, καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του Mostly Unboxing. Σήμερα θα ανοίξουμε το Z-Box του Ιανουαρίου, το αγγλικό συνδρομητικό κουτί, το οποίο είναι, μας έρχεται στην Ελλάδα κάπου στα 23-24, αν καμιά τραβάνει 23, έχει τύχει να τραβήξουν και 25, περίπου εκεί. Αυτό ανοίξει τον ίδιο όμιλο με το My Geek Box, το Pop in a Box, τον The Hat Group όμιλο και είναι μηνιαίο, εντάξει, το είναι το απλό συνδρομητικό, έχουμε δει και διάφορα special που έχει βγάλει. Θα δούμε και εδώ τι παίζει, αυτή τη φορά φαίνεται ελαφρύ. Αν και έχουμε δει και πολύ καλά Z-Box και πολύ άσχημα Z-Box. Πάμε να μπούμε μέσα σιγά σιγά. Εδώ δεν έχουμε κάτι ιδιαίτερο. Αυτό δεν νομίζω να μας ξαναχρειαστεί. Λοιπόν, βλέπω που πάει μέσα. Καλό, καλό αυτό. Ωραία. Είναι από βασικά τελευταία σαν να έχει φτιάξει. Γιατί και τον προηγούμενο μήνα είχαμε ποπάκι που ήταν Galaxy, Star Wars θεματολογία. Και τώρα έχουμε ποπάκι. Εδώ ήταν Shoot Up ή Power Up, κάπως έτσι πώς το έλεγε. Έχουμε εδώ, ωραία, αυτό παραπέμπει σε Pacific Rim, λογικά, ναι, μας λέει Kaiju Killer 3000 και τα σχετικά. Ωραία, περιμένουμε και το καινούργιο Pacific Rim, αν αυτό είναι όντως από Pacific Rim, αλλά περίπου εκεί, γιατί και εκεί κάπως έλεγαν και τα τέρατα της εξωγήνους, ας πούμε, Kaiju, εξωγήνους ή από άλλη διάσταση που έρχονταν. Αυτό το Kaiju μεταφράζεται στα Ιαπωνέζικα ή στα Κινέζικα, δεν ξέρω ακριβώς, σαν ξένος, εξωγήινος, εισβολέας ή κάτι τέτοιο, τώρα δεν θυμάμαι καλά, το λέει και στην ταινία μέσα σε κάποια φάση. Συνεχίζουμε, έχουμε αφισάκι αυτή τη φορά. Εντάξει, το έχουν λίγο πιο χύμα, ευτυχώς δεν τζαλακώθηκε. Αυτό είναι από Destiny, από Destiny 2 κιόλας. Μάλιστα, ναι. Δεν έχω ασχοληθεί ιδιαίτερα με το παιχνίδι, δεν ξέρω τι παίζει με αυτό, αλλά φαίνεται ωραίο. Εντάξει, αυτοί φαίνονται σαν πολύ εξελιγμένοι Power Rangers. Ωραίο. Εντάξει, πλάκα έχει σαν αντικείμενο, ένα αφισάκι και το ποπάκι, το οποίο ποπάκι δεν είναι απλό ποπάκι, είναι ένα exclusive ποπάκι. Έχουμε εδώ από τους Power Rangers, Pop Television νούμερο 413 και εδώ μας λέει Morphing Exclusive, είναι αυτή η φάση που μεταμορφώνονταν από το Mighty Morphin και αυτά, αν δεν κάνω λάθος, ήταν exclusive στο GameStop, βγήκαν αρκετοί από αυτούς έτσι σε Morphing Exclusive, αλλά η φάση είναι ότι δεν τους μαζεύω αυτούς. Εντάξει, καλό το αυτοκόλλητο, θα το κρατήσω πιο πολύ για το αυτοκόλλητο. Τη σειρά την έχω όλη και αυτούς εδώ και τον άσπρο Ranger ή τον χρυσό Ranger και τον αλφα έχω το ρομποτάκι. Τώρα μας έμειναν μόνο το Megazord και το Dragonzord. Αλλά η φάση είναι ότι έχουν βγει πολλοί, έχουν βγει οι κανονικοί, έχουν βγει σε μεταλλικές εκδόσεις, με μεταλλική βαφή έκδοση ας πούμε. Έχουν βγει έτσι σε Morphing Exclusive όπως το λέει, έχουν βγει αρκετές σειρές. Α, και τώρα στο New York Comic Con ξεκίνησαν να βγάζουν τον πράσινο Ranger, τον βγάλαν και σε Glow in the Dark. Και δεν γίνει, δηλαδή πόσες σειρές, αν και εκείνον θα τον πάρουμε. Εντάξει, γιατί είναι Glow in the Dark και τα Glow in the Dark μου αρέσουν πάρα πολύ. Ο αυτός είναι διάφανος. Αλλά έχουν βγει τόσοι πολλοί που δεν λέει να έχεις 5 διαφορετικές σειρές με τους Power Rangers σε διαφορετικές τάσεις απλά ή μπογιές ή βαφές. Αυτό είναι ωραίο, είναι διάφανο. Λες τώρα γαμάτος. Και αυτοί είναι στη φάση, αυτοί βγήκαν στη φάση που μεταμορφώνονται. Αν θυμάμαι καλά, τώρα μπορεί να κάνω λάθος, αλλά αυτή ήταν γενικά όλη αυτή η σειρά η Morphing ήταν exclusive στο GameStop. Ωραίο ποπάκι, εντάξει, εδώ δεν έχουμε ιδιαίτερη βαφή για να πεις ότι χάσανε κάπου. Απλά το καλούπι που είχαν στον κίτρινο Ranger και αυτό το διάφανο χρώμα. Ωραίος. Πλάκα έχει, ωραίο σαν concept, έτσι, δεν είχα τύχει να ξαναπιάσω, να ξαναδώ έτσι εκτός κουτιού κάποιον από αυτούς. Ωραία, συνεχίζουμε, έχουμε κάτι άλλο μόνο αυτά, ήταν, έχουμε, τώρα θυμάμαι το Z-Box που με χάσανε και με σπάντανε, γιατί μου αρέσουν πολύ αυτό το είδος συλλεκτικά αντικείμενα αυτού του είδου collectibles. Εδώ έχουμε από το Sonic ένα νόμισμα, limited edition coin κιόλας, θα το ανοίξουμε να το δούμε και αυτό μας λέει, αυτό είναι μόνο 5.000 όλο τον κόσμο. Έχω αριθμημένα και τα σχετικά. Και είναι Silver Edition. Λε να είναι όντω ασήμι, δεν νομίζω. Ναι, it's not a toy. Σίγουρα δεν είναι παιχνίδι. Αυτό στο Z-Box με χάσανε. Επειδή γενικά χάθηκε ένα Z-Box τώρα. Με χάσανε, είναι σχετικό αυτό. Γενικά χάθηκε το Z-Box του Νοεμβρίου, αν θυμάμαι καλά. Και είχε πάλι τέτοιο νόμισμα Jurassic Park. Και το Jurassic Park το αγαπάω πάρα πολύ σαν θεματολογία. Από μικρό είχα μανία γενικά με του δεινόσαυρου. Αυτό καλύτερα να το βγάλουμε κάπως έτσι. Είχε και εκεί ένα νόμισμα, εντάξει τώρα δεν τρέχει κάτι, εννοείται ότι απλά δεν μπορούσα να το ξαναβρω σε κουτί, δεν ξέρω αν πουληθεί αργότερα σαν post-past box. Πάντως το θέλω σίγουρα και εκείνο μόνο και μόνο για ένα τέτοιο αντικείμενο. Τόσο και αν ψάξω να βρω κάπου εκείνο το νόμισμα ξεχωριστά. Εντάξει, εκεί τώρα κατευθείαν, δηλαδή με το που τους είπα ότι πέρασαν 22 μέρες από όσο κάνει η μέγιστη αποστολή, ο μέγιστος χρόνος μάλλον αποστολής άφηξης ενός αντικειμένου, αυτό δεν ανοίγει. Τους έστειλα μήνυμα και σε 2-3 μέρες μου είχαν τα, μου βάλανε refund στην κάρτα κανονικά τα λεφτά πίσω, δεν υπάρχει τέτοιο θέμα.
Εγώ τώρα δεν ξέρω όμως, επειδή εγώ δεν έχω νύχει, πάντως δεν ανοίγει. Τέλος πάντων, ένα πολύ ωραίο και βαρύ νόμισμα του Sony και Limited. Αυτό είναι το 1175. Πολύ μου αρέσουν αυτού του είδους τα αντικείμενα. Συνεχίζουν. Ω, άιντε ρε, εσύ, ωραία, ωραία. Αυτό θα το ανοίξω κιόλας, γιατί δεν το χρησιμοποιήσω κιόλας. Επιτέλους, να ένα ημερολόγιο 2018 που με ενδιαφέρει από το Spider-Man Homecoming. Βασικά το κρατάω ανάποδα, γιατί και ο Spider-Man είναι ανάποδα. Official Mini Calendar 2018 και πίσω είναι κάπως έτσι. Από την πύραμη εννοείται. Είχαμε δει τελευταία ένα Breaking Bad, αλλά επειδή εκεί δεν ασχολούμαι ιδιαίτερα, δεν το χρησιμοποίησα. Αυτό θα το χρησιμοποιήσω όμως, γιατί είναι Marvel και είναι Spider-Man. Πάλι από αυτό το My Geekbox πέρσι μου είχε στείλει σε ένα special που είχαμε βγάλει. Είχαμε βγάλει το ημερολόγιο του Deadpool. Α, εδώ, ωραία και καλά, έχουμε ημερολόγιο του Spider-Man. Αυτό αν θυμάμαι καλά, ναι, έχουν τέτοιο πάντα. Γενικά και εκείνα τα ημερολόγια είχαν. Και έχουμε, ξεκινάμε μέσα, ναι, έχουμε το σήμα του Spider-Man. Το πιο νέο σήμα, το οποίο δεν μ' άρεσε και πάρα πολύ, αλλά εντάξει, έχει την πλάκα του. Κάτω έχουμε τους μήνες και τις μέρες εννοείται. Α, τι, έχει τους μήνες όλους μαζί. Όχι, α, έχει το 2017, ναι, ό,τι είχαμε το 2017, Σεπτέμβριο, Οκτώβριο, ναι, κάποια που χάσανε το 2017. Καλό αυτό, εδώ ξεκινάμε κανονικά. Του Ιανουαρίου έχει αυτό το artwork, πολύ ωραίο artwork, θα έλεγα. Και εδώ έχει και μεγάλο έτσι κουτάκια για να σημειώνεις κάτι, ας πούμε, αν θέλεις. Friendly Neighborhood. Α, όχι, Friendly Neighborhood Spider-Man. Ο φιλικός Spider-Man από το Spider-Man Homecoming, εντάξει. Εδώ με την πρώτη του στολή που είχε φτιάξει και στο Homecoming, η πειραματική του στολή, ας πούμε. Πάρα πολύ ωραίος. Και έχει τις μέρες στα αγγλικά, στα γερμανικά, στα γαλλικά, λογικά. Και σε μια ακόμη γλώσσα, καλό αυτό. Ναι, ναι, και αυτή η πολύ ωραία σκηνή και αυτό το ποπάκι ήρθε, δηλαδή το περιμένω πώς και πώς αυτό το ποπάκι. Να το αποκτήσω, να το βάλω στη λωμή, βγήκε και σε ποπάκι αυτό ο Spider-Man του Μαΐου. Ωραία, πάρα πολύ ωραία artwork. Δεν είμαι τόσο μα τόσο fan του Spider-Man, αλλά ναι, είναι Marvel, εντάξει, most friendly Spider-Man. Δηλαδή το προηγούμενο Deadpool ήταν ακόμη πιο ωραίο, αλλά και αυτό θα μας κάνει μια χαρά νομίζω για το 2018. Ναι, εδώ πιο comic style, ας πούμε. Και εδώ πάρα πολύ ωραία με τον Iron Man. Θα περιμένουμε πώς και πώς να έρθει ο Ιούλιος για να βάλουμε αυτήν εδώ την φωτογραφία. Τον Ιούλιο είμαι και γεννημένος κιόλας, 11 Ιουλίου. Και εδώ πάρα πολύ ωραίος, του Αυγούστου. Τι έχουμε εδώ, α, και αυτό πιο comic style. Ωραίο άργουρ, γενικά πολύ ωραίο άργουρ. Μπράβο και όλο όπως είναι διακοσμένο. Εδώ, α, ναι, μα ένα από τα πολλά καινούργια κόλπα που είχε η στολή του. Η καινούργια στολή, γιατί πρώτη φορά βλέπουμε τέτοια στολή στον Spider-Man, νομίζω, να μιλάει, να κάνει, να είναι πιο Iron Man στολή. Ού, έχουμε και τον Vulture, τι λες τώρα εσύ, έχουμε και τον κακό. Στο Νοέμβριο. Ωραίος. Δες να έχουμε και κανένα ακόμα. Πιστεύω, όχι. Του Δεκεμβρίου. Ένας holographic Spider-Man, όταν ο Spider-Man μπαίνει στο Star Wars. Αυτά, ναι, μέχρι Δεκέμβριο, γιατί μετά πάει 2019 τον Ιανουάριο. Αυτό, πάρα πολύ ωραίο ημερολογιάκι και αυτό από την αγαπημένη Pyramid. Και για τελευταίο αντικείμενο, last but not least, έχουμε το Zbox Magazine, το οποίο κάνει 5 λίρες. Τώρα δεν ξέρω αν κάποιος θα δίνει 6 ευρώ για να αγοράσει αυτό εδώ. Ω, ναι, το θέμα μας είναι Power Up, το επόμενο θέμα είναι Warriors. Ωραίο. Τώρα, αυτό σε τι παραπέμπει? Δεν πάει το μυαλό μου, αν καταλάβατε κάτι με αυτό βοηθήστε με τώρα. Έτσι πως είναι από τα μάτια θυμίζει λίγο τον δράκο, από το πως να εκπαιδεύσει τον δράκο σας, αλλά δεν νομίζω γιατί έχει και κολάρο και αυτά. Βοηθήστε με λιγάκι εδώ στο τι μπορεί να παραπέμπει αυτό. Πάμε να δούμε μέσα τι παίζει. Ναι, ξεκινάμε με Sonic και Power Rangers. Μέσα μας γενικά μας λέει τι θα παίξει ή περίπου τι θα έχει μέσα στο περιοδικό, τα περιεχόμενα. Εδώ κάποιες φωτογραφίες από κάποιους Z-boxers. Ναι, ρε φίλε, αυτό εδώ το νόμισμα είχε στο Jurassic Park κουτί. Στο προηγούμενο κουτί βασικά, λέει, μην δεις ότι ήταν πολύ ωραίο νόμισμα. Το θέλω όπως και δίποτε. Αυτό το νόμισμα τουλάχιστον, αν δεν μπορέσω να βρω το κουτί. Ξεκινάμε εδώ, ο Batman και τα σχετικά. Εδώ έχουμε για Batman και το Arkham Asylum. Spawn a General. Εντάξει. Γιατί όχι, The Origins of Pacific Rim Uprising. Α, για να μας έχει και εδώ Pacific Rim, οπότε λογικά η μπλούζα είναι από εκεί. Α, το Pacific Rim ξεκίνησε από το... πώς το λένε, από το Godzilla. Παίζει, γενικά έχει πολύ ενδιαφέροντα θάκια, τα διαβάσουμε. Δεν έχω ασχοληθεί ιδιαίτερα ούτε με το Godzilla ούτε με αυτά τα πιο Ιαπωνέζικα. Πάρα πολύ ωραία. Αν και κάποια στιγμή θα κατεβάσει όλα τα παλιά Godzilla να δω.
Ήταν κάπου στα 50, πόσα ήταν τελικά, δεν έκατσα να τα δω. Τα έχω κατεβασμένα, πρέπει να τα δω κάποια στιγμή. Συνεχίζουμε εδώ, εντάξει, μας έχουμε κάποιες προσφορές, μας δείχνει που έχει μέσα στο ζάβι. Αυτό είναι ένα άλλο κουτί. Threads, το οποίο πάντα έχει μια μπλούζα με 7,99 και όλα έχει μια μπλούζα και ένα. Πώς το λένε, και ένα κόμιξ. Η γραφική νουβέλα, μάλλον. Πάρα πολύ ωραίο. Ω, είχε και χρυσό αίσθηση. Μόνο χίλιοι τη χειρή θα τύχει αυτό το χρυσό που ήταν λογικά ακόμη πιο limited, μόνο στα χίλια. Ωραίο και μας λέει exclusive κιόλας. Ωραίο, ωραίο. Στο νόμισμα. Άμα είμαστε ένας από τους χίλιους τυχερούς, θα τυχαίναμε το χρυσό. Δυστυχώς, μάλλον δεν ήμασταν. Συνεχίζουμε. 5 πράγματα που να ξέραμε για το Metroid Prime 4. Και αυτό, και με αυτό δεν έχω ασχοληθεί. Είναι λίγο πριν από μένα. Αν και τώρα λογικά ξαναβγαίνει, γιατί μας λέει Metroid Prime 4. Αλλά γενικά με το Metroid δεν έχω ασχοληθεί καθόλου. Το οποίο ήταν και πριν από μένα. Ενώ by school έχουμε εδώ κι άλλους. Ναι, εδώ Power Rangers. Η πρώτη κιόλας, η αγαπημένη. Πάρα πολύ ωραία. Συνεχίζουμε. Ω, ναι, έχουμε εδώ Spider-Man. Α, who wore it best, ποιος το φορούσε καλύτερα. Όχι, ο Garfield πάντως δεν μ' άρεσε σαν Spider-Man. Δηλαδή αυτό ήταν ο μόνος Spider-Man που δεν μ' άρεσε καθόλου. Για μένα καλύτερο ήταν ο Tobey Maguire. Ο πρώτος και αγαπημένος Spider-Man. Αυτός εδώ. Αυτά στο περιοδικάκι μας. Τελευταία, συνήθως αυτοί είχαν στο τέλος και μια αναμέτρηση, ας πούμε, με δύο αγαπημένους π.χ. τον Spider-Man και αυτόν τον Power Rangers, ξέρω εγώ, και μας έλεγε ο καθένας κάποια στατιστικά για αυτά ποιος κερδίζει. Έχει φύγει αυτό από το Zbox Magazine. Γενικά τώρα και στο προηγούμενο κουτί δεν είχαμε. Όχι, στο προηγούμενο βασικά είχαμε καρφίτσα, είχαμε πιν, τώρα δεν έχουμε πιν. Μια βάζουν, μια δεν βάζουν, μια εδώ. Λογικά το ψάχνουν να βρουν πώς θα καταλήξουν να είναι το κουτί τους, μάλλον ακόμα είναι στο ψάξιμο. Αυτά πάμε να τα δούμε τώρα. Ωραία αντικείμενα, εντάξει, μόνο το ποπάκι το οποίο είναι exclusive ποπάκι και εδώ με το morphing αυτοκόλλητο πάνω. Αυτά γενικά στην Ελλάδα κάπου στα 18 ευρώ περίπου εκεί πάντα exclusive, αλλά τα συγκεκριμένα. Ένα καιρό που τα βλέπα παντού έχω αρχίσει να μην τα βλέπω. Οπότε καλό είναι αν κάποιο τα ψάχνει γενικά, ειδικά μάλλον τα συγκεκριμένα αυτά τα morphing, καλό είναι να τα χτυπήσει πριν εξαφανιστούν γιατί δεν ξέρω μετά αν έχουμε restock. Κάπου στα 18 όπως είπαμε γι' αυτό. Τώρα το γαμάτο νόμισμα, το οποίο μας λέει με Zbox exclusive, δεν ξέρω κατά πόσο είναι Zbox exclusive, μας λέει και εταιρεία. Μήπως Sega μας γράφει και τα σχετικά. Τώρα δεν ξέρω ακριβώς εδώ. Αλλά αυτό είναι ένα πολύ ωραίο νόμισμα. Το οποίο όπως είπα σπάστηκα που έχασα το προηγούμενο, το Jurassic Park, το θέλω και εκείνο. Πολύ μου αρέσουν αυτό το είδος τα αντικείμενα, τα συλλεκτικά. Αυτό πόσο να το πεις, ξέρω πόσο να το βρίσκεις να πουλιέται. Μπορεί να το βρίσκεις και 2 και 3 ευρώ, μπορεί να το βρίσκεις και 10 ευρώ. Ανάλογα τώρα, ασύμι δεν νομίζω να είναι. Είναι έτσι ένα ιδιαίτερο αντικείμενο. Το αφισάκι, το οποίο αφισάκι είναι πιο μικρό έτσι και light αυτό. Αν και βασικά είναι licensed από τη GBI είναι την εταιρεία. Αυτό κατά τα άλλα σίγουρα μπορεί και παραπάνω άμα είναι και licensed. Το γραμμάτο ημερολογιάκι από την πύραμη το οποίο δεν γράφει. Καμιά φορά γράφουν αυτά, αυτό δεν γράφει. Ξέρω εγώ, κάνα 5-6 μπορεί και 8 ευρώ ακόμα ξέρω εγώ. 10 δεν νομίζω, πάει πολύ μετά. Το περιοδικό μας γράφει 4,99 λίρες, δηλαδή κάπου στα 6 ευρώ, όχι θα έλεγα. Και η μπλούζα, η οποία μπλούζα μου άρεσε το σχέδιο της αυτή τη φορά. Αν και γενικά οι μπλούζες τους δεν έχουν και την καλύτερη ποιότητα στάμπας. Οπότε αυτές κάπου στα 10 με 15 ευρώ περίπου και να τις πεις. Ωραίος Zbox, μου άρεσε πάρα πολύ αυτά τα δύο αντικείμενα τα βασικά. Αυτά τα τρία αντικείμενα τα αγάπησα πάρα πολύ. Και την μπλούζα, απλά δεν είμαι τόσο φαν εδώ. Αλλά αυτά τα τρία αντικείμενα είναι κορυφή. Ένα από τα καλύτερα απλά Zbox που έχουμε ανοίξει. Το απλό συνδρομητικό του. Αυτά παιδάκια μου, δείτε και στο κουτί, γράψτε κάτω στα σχόλια πως σας φάνηκε. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρακολούθηση. Αν σας άρεσε το βίντεο και θέλετε να δείτε και άλλα γαμάτα και geek video, κυρίως unboxing, συνδρομητικά κουτιά, Funko Pop και ό,τι άλλο σχετίζεται γύρω από τα πολύ αγαπημένα μας Funko Pop, premium figures και αγαλματίδια στο φιγουράκι unboxing και πολλά άλλα καινούργια που έρχονται. Κάντε ένα subscribe στο κανάλι. Μέχρι την επόμενη φορά, καλή συνέχεια από μένα.